Golden Visas που κάνει την Ελλάδα να αφελινίζεται. Χιλιάδες ακίνητα περνάνε στα χέρια πολιτών τρίτων χωρών. Ως πού θα φτάσει αυτό? Μετά από 20 χρόνια τα κέντρα των πόλεων δεν θα έχουν ελληνική ιδιοκτησία. Τα νησιά του Αιγαίου το ίδιο. Ως πότε θα ξεπουλάμε την πατρίδα μας και να το βαφτίζουμε ανάπτυξη? Αλλά ο κύριος Μητσοτάκης αφήνει τα πράγματα να πηγαίνουν όπως πάνε. Μιλήσαμε για τη μείωση του ΦΠΑ στα βασικά αγαθά, για ελέγχους στην αγορά, για πρόστιμα, για ενίσχυση της ΔΜΕΑ και της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Και τι μας λέγανε? Εξωχώρια η ακρίβεια. Ναι, η ακρίβεια ξεκίνησε εξωχώρια σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη. Γιατί ο ελληνικός λαός βιώνει τις μεγαλύτερες επιπτώσεις? Γιατί δεν λειτουργεί η αγορά. Δεν υπάρχουν κανόνες. Υπάρχουν καρτέλ. Υπάρχει εσχροκέρδεια. Τι κάνουν για όλα αυτά? Τίποτα. Διότι πολύ απλά οι ισχυροί που ελέγχουν τα μίντια έχουν βολευτεί πάρα πολύ καλά με αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό θα δείτε ότι η παράταξή μας, οι θέσεις της, οι απόψεις της, σημαντικά θέματα όπως είναι το ζήτημα των ακινήτων και των κόκκινων δανείων, δεν βρίσκουν χώρο στη δημόσια σφαίρα, αλλά βρίσκουν χώρο στη δημόσια σφαίρα τα σόου της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ.